5, 4, 3, 2, 1, go. 30 κατηφορίζει 2 δεξιά σε 2 αριστερή διαρκεία. Θα σου γλιστράει πολύ εδώ. Δεν το περιμένεις όπως πριν. Μην πάρεις πολύ αέρα. Άνετα από αριστερά για 2 δεξιά που γυρίζει. Έριχνες μούτρα μέσα του νωρίς. Τρίτη αριστερή, τρίτη δεξιά, μείνε, χάνετε κέντρο. Για τρίτη αριστερή, χάνετε κέντρο ευθεία. Σως, φρένα, λάσπη, πρώτη δεξιά, αλλαγή. Τέσσερα αριστερή σε 4 δεξιά. Δεν πειράζει, πάμε. Και 70, παντού μαλακά. Πάτα αριστερά για 3 δεξιά φυλαγμένη, σε τρίτη αριστερή πολύ φυλαγμένη. Τρίτη αριστερή πολύ φυλαγμένη. Πάμε. 40, 3 δεξιά. 5 δεξιά. 70, 4 δεξιά, πολύ φυλαγμένη πούλα του, θα έχει λάσπες. Για πρώτη αριστερή αλλαγή, πρόσχε μη σε ξεμουτρήσει και πάμε στην άκρη, απαλά. Πάμε 40 νερά. Τρίτη αριστερή φυλαγμένη, σε τρίτη αριστερή κατηφορίζει. Τρίτη αριστερή πολύ φυλαγμένη πούλατη, για 2 δεξιά που γυρίζει το νου σου. Γλιστράει. Ναι. 70. Πάμε, πάμε. 2 αριστερή, μαζί με 2 αριστερή. Δεν ξέρω μήπως δεν πρέπει να κατεβάζεις πρώτες τώρα. Όπως θέλεις, όπως το νιώθεις καλύτερα. Πάμε, πάμε. 4 δεξιά ανηφορίζει, διαρκείας, τέλος κλείνει. Τέλος κλείνει. Και έχεις 50 και στα δέντρα στο βάθος 2 αριστερή που γυρίζει. 2. 4 δεξιά και 30. Και άκου, τρίτη δεξιά, πολύ φυλαγμένη, μεγάλης διαρκείας, τέλος μην. Μεγάλης διαρκείας, τέλος μην, πολύ φυλαγμένη. Εδώ. Ναι. Τέλος μην. Πάμε, πάμε. Για 2 αριστερή που γυρίζει. Πάμε. 4 αριστερή στο δέντρο και χάνεται από αριστερά. Για τρίτη δεξιά, φυλαγμένη διαρκείας 30. 2 αριστερή που γυρίζει. 2 αριστερή που γυρίζει. 2. Πάμε, 3 δεξιά, φυλαγμένη διαρκείας και 100. Και 100, χάνεται κέντρο. 4 δεξιά, πολύ φυλαγμένη λάσπη γλιστράει, πουλατή. Αυτή εδώ, αυτή. Πάμε. 30, τρίτη αριστερή κατηφορίζει. Για 3 δεξιά. Σε 3 αριστερή. Σε 3 δεξιά φυλαγμένη διαρκείας. Φυλαγμένη διαρκείας. Σε 2 αριστερή γυρίζει. Για 100 κόφτα ανηφορίζει. 4 αριστερή. Για 3 δεξιά, μούρι μέσα, τέλος κλείνει. Μούρι μέσα, τέλος κλείνει. Και 40. 3 αριστερή, σε 2 αριστερή. Εδώ. Ναι, 3. Γλιστράει. Σε 2 γλιστράει. Σε 3 αριστερή φυλαγμένη διαρκείας. Πάμε. 3 δεξιά, πολύ μεγάλης διαρκείας, σαν 2. Πολύ μεγάλης διαρκείας, σαν 2. Για 4 αριστερή, 30. Σως φρένα 2 δεξιά. Σως φρένα 2 δεξιά. Φρένα νωρίς. Πάμε. Για 2 αριστερή γυρίζει. Και τις πέτρες, ρε. 2 αριστερή γυρίζει, μπος κολούκια. 3 δεξιά διαρκείας, μούρι μέσα και μείνε. Και άργησε για τρίτη αριστερή, πολύ φυλαγμένη γλιστράει. Πολύ φυλαγμένη γλιστράει, ναι. Και 50, χάνεται κέντρο, σως 2 δεξιά γυρίζει διαρκείας. 2 γυρίζει διαρκείας. Πάμε. 2 αριστερή γυρίζει. Σε 3 δεξιά. Πάμε. 3 δεξιά και πάτα αριστερά και άργησε. Τρίτη δεξιά φυλαγμένη. Για 3 αριστερή φυλαγμένη κάτω από τις κλάρες. Φυλαγμένη. Χάνεται με 3 αριστερή, πολύ φυλαγμένη.
Για 2 δεξιά φυλαγμένη κατηφορίζει. 2 δεξιά φυλαγμένη κατηφορίζει. Φυλαγμένη. Ναι. 3 αριστερή φυλαγμένη διαρκείας και 100. Και 100. Σος άρχισε 3 δεξιά, πολύ φυλαγμένη πούλατη. Λάσπη είναι αυτή που γλιστρήσαμε πριν. Πούλατη. Και 50 νερά σος. Πάμε. Παλάκι εδώ. Κάνετε κέντρο 4 αριστερή φυλαγμένη, πολύ φυλαγμένη εδώ. 60. Αρχής 3 δεξιά, διαρκεία σε 2 αριστερή που γυρίζει. 3 δεξιά, διαρκείας. Εγώ δεν την περνάς από κάτω. Πάμε. Σε 2 αριστερή που γυρίζει. 2. Πάμε. 3 δεξιά, φυλαγμένη διαρκείας μουρή μέσα και 30. 4η αριστερή, πολύ φυλαγμένη πούλατη για 2 δεξιά. Πούλατη, 2 δεξιά. 2. Σε 2 αριστερή. Μην. 3 δεξιά σε 3 αριστερή. Σος 3 δεξιά, φυλαγμένη πούλατη, γυρίζει και κλείνει. Γυρίζει και κλείνει, ναι, σε 2 αριστερή στενό. Γυρίζει και κλείνει, 2 αριστερή στενό. Μείνε μέσα. 2 δεξιά με μπαλκόνι, πολύ φυλαγμένη και κάνετε κέντρο. Κάνετε κέντρο 30, 4η αριστερή. 3 δεξιά, πολύ φυλαγμένη πούλατη. Σε 2 αριστερή γυρίζει. Πολύ φυλαγμένη πούλατη, σε 2 αριστερή γυρίζει. 4 αριστερή σε 3 δεξιά. Σε 3 αριστερά, πολύ φυλαγμένη. Για 2 δεξιά, σπάει γλιστράει. Για 2 αριστερή στενή. Βόλτα. Πάμε. 3η δεξιά, φυλαγμένη, κλείνει σε 2. Άργησε, 2 αριστερή, μην. 2 αριστερή, μην. Σε 3η δεξιά. 3η δεξιά, σε 3 δεξιά, μουρι μέσα ανηφορίζεις. Και εδώ. Σε 3 δεξιά στα σύρματα και 50. Κάνετε κέντρο 40. 100. Στα νερά θυμίσου για γκάπ. Και κάνετε κέντρο. Και σως φρένα. 3η δεξιά, διαρκείας μουρι μέσα. Εδώ. Ναι, διαρκείας, φρένα. Διαρκείας μουρι μέσα. 3η δεξιά. Εδώ είναι που φύγανε πιο κάτω τα παιδιά. 3 δεξιά. Σε 3 αριστερή. Σε 3 δεξιά. Σε 3 αριστερή. Σως μην. Εδώ. Σως μην. 30. Σως μην. 30, 4 δεξιά, πούλατη για 2 αριστερή γυρίζει στο βουνό. Πούλατη, γυρίζει. Πάμε. 70 κόφτα από αριστερά, 3 δεξιά φυλαγμένη με μπαλκόνι, 30. 4 αριστερή φυλαγμένη πούλατη, για 3 δεξιά φυλαγμένη, για 2 αριστερή γυρίζει διαρκείας. Πούλατη, 2 αριστερή γυρίζει διαρκείας. Απαλά, αν χρειαστεί. Πάμε. 30, 3 δεξιά, σε 3 αριστερή φυλαγμένη, μην του Κυριάννη και μείνε. Κακό εδώ, κακό. 4 δεξιά. Σε 2 δεξιά. 2. Και μείνε για 2 αριστερή μουρι μέσα. 2 αριστερή μουρι μέσα. Ναι. Πάμε. Σε 3 δεξιά μουρι μέσα φυλαγμένη. Σε 3 αριστερή φυλαγμένη μουρι μέσα. Σε 3 δεξιά διαρκείας μουρι μέσα. Διαρκείας. 4 αριστερή. 4 αριστερή. 3 δεξιά. 4 αριστερή, 30 νερά. 4 αριστερή, 30 νερά. Χάνετε κέντρο. 30 κατηφορίζει, σως φρένα. 3η δεξιά, πούλατη. 2 αριστερή γυρίζει. Πούλατη αυτή. Για 2 αριστερή που γυρίζει. Τρίτη δεξιά, μεγάλης διαρκείας σαν 2 και 60 κόφτα. Ναι, πάμε. 60 κόφτα, τρίτη δεξιά, φυλαγμένη μουρι μέσα για 2 αριστερή που γυρίζει. Φυλαγμένη. 2 αριστερή που γυρίζει. Κοτρώνα. Στο γύρω, πάμε. 40 ανηφορίζει. 2 δεξιά, πολύ φυλαγμένη, αδειάζει για 2 αριστερή μην. Πολύ φυλαγμένη, αδειάζει, βόλτα. Αυτή. Ναι, για 2 αριστερή μην. Πάμε. 40 ανηφορίζει. 2 δεξιά, γυρίζει και ανηφορίζει. Για 4 αριστερή. 2 αριστερή κλείνει. Για πρώτη δεξιά αλλαγή στο Μαντρί. Εδώ τι είναι. 2 κλείνει για πρώτη δεξιά αλλαγή στο Μαντρί. Πρώτη δεξιά αλλαγή στο Μαντρί.
4 αριστερή στενεύει, 30, 4 δεξιά σε 4 αριστερή και άλλα 30, 4 δεξιά στο ξεροδέντρο και 70, 4 δεξιά φυλαγμένη σε 4 αριστερή, σε 3 δεξιά πολύ φυλαγμένη σαν λάσπισος εδώ, λάσπισος. Φύγαμε. 3 αριστερή, μην. Ναι, πάμε. 50 λάσπη, 4 δεξιά στενεύει, σε 4 αριστερή φυλαγμένη, σε 4 δεξιά φυλαγμένη διαρκεία στο δέντρο. Δεξιά. Φυλαγμένη. Διαρκεία Πάμε, δέντρο πάμε. και 70 νερά, 4 αριστερή, σε 4 δεξιά στενή στα δέντρα στο πλέγμα. Παπαλά, 40 χάνεται κέντρο. Τρίτη αριστερή, μεγάλης διαρκείας, φυλαγμένη, καπ νερά, πάμε για την αλλαγή. Εδώ γλιστράει, θα έχει νερά και εδώ και η επόμενη. Για αλλαγή με νερά, με δάσπη. Κοίτα μη σε πέταξε απέναντι. 150 βλέπεις. Σος φρένα βαθιά, 3 δεξιά. Σος αργείς, σε κλείνει σε 2 δεξιά. Σος αργείς, κλείνει σε 2 δεξιά. Κλείνει σε 2. Πάμε. 30 κατηφορίζει. 3 δεξιά πουλάτη για 2 αριστερή μην. 2 αριστερή μην. Για 2 αριστερή φυλαγμένη γυρίζει και γλιστράει. Γυρίζει και γλιστράει. Τρίτη δεξιά. Μεγάλη διαρκεία σαν 2 για τρίτη αριστερή φυλαγμένη. Τρίτη αριστερή φυλαγμένη του Παλαιοκώστα. Έχει μείνει και αυτό, να του. Τρίτη δεξιά. Μπόσικο. 3 αριστερή. 4 δεξιά, σε 3 αριστερή στο δέντρο, σε 2 δεξιά γυρίζει. Μην εδώ. Γυρίζει για νηφορίζει μην. Απ' έξω. Πάμε. 40, 4 αριστερή, σε 4 αριστερή φυλαγμένη. Σε 4 δεξιά φυλαγμένη. Διαρκεία, τέλος στενεύει. Για δεύτερη αριστερή γυρίζει η δικιά μας. Τέλος μην, πριν ακούμπησες μέσα. Ας το χειρόφερνο, μην. Πάμε. 40 λάσπη. 40 λάσπη. Τρίτη δεξιά διαρκεία. Θα έχεις λάσπη τα λαστιχά σου εδώ. Και 100 βλέπεις. Τρίτη δεξιά μπούκα. Για τρίτη αριστερή φυλαγμένη. Τέλος μην. Λούκια. Μπορεί να έχει λάσπες εδώ η επόμενη. Αυτή. Πάμε. Στα λούκια. Πάμε. 3 δεξιά μουρι μέσα. Σε 2 δεξιά. 2 δεξιά. Τρίτη αριστερή. Μην με δέντρο. Τρίτη δεξιά. Σε τρίτη αριστερή φυλαγμένη. 30. Τρίτη δεξιά φυλαγμένη μπούκα. Για 2 αριστερή γυρίζει με μπόσικο. Μπούκα φυλαγμένη. Πάμε. Γυρίζει μπόσικο. Πάμε. 40. Τρίτη αριστερή. Ο καλύτερος τρόπος είναι αυτό. Τρίτη αριστερή. 30. Άργησε. 3 δεξιά. Κλείνει. Κλείνει σε 3 δεξιά μαζί. Και πάτα 100. Στο βάθος χάνεται κέντρο. Σος φρένα. Τρίτη αριστερή. Πολύ φυλαγμένη του Μπαντούνα. Πολύ φυλαγμένη. Πάμε. 4 αριστερή κατηφορίζει και 100 βλέπεις. Στα δέντρα. Τρίτη δεξιά. Σε τρίτη αριστερή μπορεί να έχει νερά. Φύλαξέτες. 40. Φύλαξέτε. Πάτα. 40. Τρίτη δεξιά. Και τέλος. Μπράβο. Συγχαρητήρια ό,τι και να έγινε. Ό,τι και να έγινε, συγχαρητήρια.